στα rebound, στις αδυναμίες των αντιπάλων, στις αδυναμίες της δικές σου, τι θα κρύψεις, τι θα φανερώσεις. Και τελικά το παιχνίδι δεν κρίνεται ούτε στο πρώτο, ούτε στο 10ο, ούτε στο 20ο. Αυτό έχω πει και τα παιδιά. 38 λεπτά δεν με ενδιαφέρει να δει κανείς το σκορ. Αυτό λέω στην ομάδα. Δεν θέλω κανείς για 38 και μισό να μην βλέπει το σκορ. Το σκορ χρειάζεται να το δεις από το 38 και μετά, γιατί να δούμε, θα πάμε γρήγορα, πάμε αργά, πάμε σε γρήγορα play, πάμε σε play που μεγαλύτερη διάρκεια. Θα χτυπήσουμε εκεί, θα χτυπήσουμε εδώ, θα κάνουμε άμυνα με παγίδες, θα κάνουμε άμυνα με run and jump, θα κάνουμε άμυνα ζώνης, θα κάνουμε άμυνα προσωπική, θα κάνουμε foul. Άρα τα 38 λεπτά είναι ένα παιχνίδι το οποίο πρέπει να προσπαθούμε να κάνουμε πράγματα τα οποία δοκιμάζεις, διαβάζεις τον αντίπαλο, πώς αντιδρά και μπορεί να μην πετύχεις. Άρα ξέρεις ότι εκεί δεν πετυχαίνεις. Δηλαδή είναι πολλά πράγματα τα οποία εγώ προσωπικά έμενα. Για 38 λεπτά νομίζω ότι αυτό που λέω και στα παιδιά είναι ένα παιχνίδι το οποίο δεν χρειάζεται να βλέπετε το σκορ. Στόχος είναι μία μπάλα. Μία μπάλα. Θα προσπαθούμε όσο μπορούμε να έχουμε λιγότερο, να έχουμε πιο εύκολο έργο στο τέλος. Θα προσπαθήσουμε. Πάντως. Ο Βασίλης έχει μια ερώτηση.